Έτσι, ο τίτλος που επιλέξαμε με τον Έραστο και κάναμε αυτό το σεμινάριο πέρυσι στην Αθήνα, σε κάποια φιλικά ζευγάρια και πήγε μέχρι τις πρώτες πρωινές ώρες στη συζήτηση, επιλέξαμε «Τα θέλω των παιδιών και τα πρέπει των γονέων». Ξέρετε, τα παιδιά είναι θέλω. Ποιες είναι οι βασικές επιθυμίες των παιδιών? Θα ήθελα να σας πω 7 βασικές επιθυμίες των παιδιών. Δεν είναι ενδεικτικά τα νούμερα και ενδεικτικές οι επιθυμίες. Και 7 πρέπει των γονέων. Και μετά, αν θέλετε, σημειώστε κάποια σημεία που θέλετε να επικεντρωθούμε και να συζητήσουμε μεταξύ μας. Εγώ θα σας πω αυτά που εμείς βρήκαμε οικοδομητικά, επικοδομητικά και θέματα προς συζήτηση μεταξύ γονέων, παιδιών και με άλλους. Πρώτο θέλω να έχω το χρόνο μου μαζί σας και μάλιστα κατά αποκλειστικότητα. Αυτό είναι ένα από τα βασικότερα θέλω των παιδιών. Θέλω το χρόνο μου μαζί σου. Όχι με άλλα ζευγάρια, όχι να πάμε με άλλα ζευγάρια, με άλλους γονείς στην παιδική χαρά. Θέλω να έχω το χρόνο μαζί σας. Και όχι με αυτόν τον αδερφό μου και με αυτή την αδερφή μου. Θέλω το χρόνο μου μόνος μου μαζί σου, μαμά. Εμείς προβληματιστήκαμε γιατί τα παιδιά μας έχουν 4-5 μήνες διαφορά μεταξύ τους, μεγάλωσαν σχεδόν σαν δίδυμα και ήμασταν 2 τότε, χρόνος ο ένας, μόνος του χρόνος, η άλλη μόνη της. Λιγάκι προβληματιστήκαμε και αποφασίσαμε ότι ναι, θα τον έχουν το χρόνο τα παιδιά μόνα τους, το κάθε ένα παιδί όσο μπορούσαμε, το βράδυ. Και έτσι τους διαβάζαμε εναλλάξ, πότε ο ένας με τον έναν, πότε ο άλλος με τον άλλον, ιστορίες στο κρεβάτι τους. Δηλαδή, την Αγία Γραφή για μικρά παιδιά, άλλες ιστορίες, άλλα βιβλία, και έτσι είχαν την εντύπωση ότι είχαν αυτό το χρόνο με τον ένα γονέα μόνοι τους. Αν και κάποια φορά τα Σαββατοκύριακα είχαμε περισσότερο χρόνο, προσπαθούσαμε να τον διαθέσουμε χωριστά, αλλά και μαζί σαν οικογένεια. Είχαμε ευλογίες έτσι με τα παιδιά μας. Μην τον θεωρείτε χαμένο χρόνο. Αυτό το χρόνο που διαθέτετε στα παιδιά σας θα σας τον ξεπληρώσουν αργότερα. Μην ακούσετε από τα παιδιά σας «Δεν είχατε χρόνο για μένα». Δεν είχες χρόνο, μαμά, για μένα. Δεύτερο θέλω να είστε σωστοί και αληθινοί μαζί μου, έτσι όπως είστε. Να μην ξεχωρίζουμε τα παιδιά. Να μην τιμωρούμε το ένα παιδί επειδή είναι πιο ζωηρό και άτακτο και το άλλο και ακούσουμε βέβαια ο γιος σου, βέβαια η κόρη σου. Η ίδια τιμωρία, που η όποια αυτή τιμωρία δεν θα αναιρεί την αγάπη που έχουμε στο παιδί. Δεν τα τιμωρούμε για να τα τιμωρήσουμε, τα τιμωρούμε για να μάθουν ότι αυτό καίει, μην το ξανακάνουν. Να μην είμαστε διπρόσωποι. Αυτό το θέλω να είστε αληθινοί μαζί μου, να μην είστε διπρόσωποι, να μην είμαστε ως γονείς διπρόσωποι. Άλλα λέμε μέσα στο σπίτι και άλλα κάνουμε έξω. Αλλιώς βιώνουμε τη γονέικη ιδιότητά μας στην εκκλησία και μπροστά σε ξένους και αλλιώς στο σπίτι. Αλλιώς συμπεριφέρεται ο μπαμπάς στη μαμά όταν είναι στο σπίτι και αλλιώς συμπεριφέρεται στη μαμά όταν είναι έξω. Αυτά τα παιδιά τα γράφουνε. Έχουν ένα σκληρό δίσκο μέσα τους και τα γράφουνε. Και κάποια στιγμή θα σας τα ξεφουρνίσουνε. Τρίτο θέλω να με παίρνετε στα σοβαρά, όσο μικρός κι αν είμαι. Μην νομίζετε ότι τα παιδιά είναι μικρά και δεν καταλαβαίνουν κάποια πράγματα. Βλέπαμε με τον άνδρα μου γονείς που τους μιλούσαν στα παιδιά με μια έτσι γλώσσα, με μισόλογα, παιδιάστικη. Λες και τα παιδιά δεν καταλάβαιναν τη γλώσσα που μιλούσαν οι γονείς. Όχι, να μιλάμε στα παιδιά μας τη γλώσσα που μιλάμε και μεταξύ μας. Βέβαια, εντάξει, έννοιες δύσκολες και που λέει το ζευγάρι μεταξύ τους δεν έχουν θέση στα παιδιά. Αλλά να μιλάμε στα παιδιά τη γλώσσα που μιλάμε και μεταξύ μας. Να δώσουμε στο παιδί να καταλάβει τι θέλουμε στη γλώσσα που καταλαβαίνει, αλλά χωρίς να χρησιμοποιούμε, θα το πούμε μετά παραδείγματα. Απλώς τώρα θέλω να σας πω τα σημεία.
θέλοντας να δώσουμε στο παιδί να καταλάβει κάτι, θα του μιλήσουμε στη γλώσσα του που καταλαβαίνει, αλλά δεν θα το αποκρύψουμε, δεν θα του πούμε είσαι μικρός, δεν καταλαβαίνεις ακόμη. Αυτό είναι βασικό λάθος, γιατί πιστεύει το παιδί ότι δεν το παίρνουμε στα σοβαρά. Δεν το παίρνουμε στα σοβαρά όταν λέμε είσαι μικρός ακόμη. Αυτό που εμείς είδαμε, ένα τεχνικό, για να δείξουμε στα παιδιά μας ότι τα παίρνουμε στα σοβαρά, όταν θέλαμε να συζητήσουμε κάτι μαζί τους, κατεβαίναμε στο επίπεδό τους, έτσι που τα μάτια τους να είναι ίσα με τα μάτια στα δικά μας. Δεν τους λέγαμε αφιψηλού εκείνο ή το άλλο, τώρα θα συζητήσουμε. Κατεβαίναμε κάτω, τους πιάναμε στα χέρια και τους λέγαμε και τώρα έλα να συζητήσουμε. Να μας βλέπει στα μάτια, τα μάτια να είναι σε ευθεία γραμμή. Τέταρτο, θέλω να ξέρω τους κανόνες για την κοινή μας ζωή. Σαν γονείς, το κάθε σπίτι έχει κάποιους κανόνες. Από τι ώρα θα φάνε, πότε θα φάνε μαζί, αν θα φάνε όλοι μαζί, τι ώρα θα πάνε για ύπνο τα παιδιά. Αυτούς τους κανόνες θέλουν να τους ξέρουν τα παιδιά. Ξέρετε γιατί θέλουν να ξέρουν μέχρι πού είναι τα όρια τους. Μέχρι πού μπορούν να τραβήξουν το σκηνή και θα το κάνουν. Τα παιδιά είναι τα μεγαλύτερα εγωιστάκια που έχουμε συναντήσει. Τα θέλω τους θα τα τραβήξουν μέχρι ορίων και θέλουν να τα ξέρουν αυτά τα όρια και θέλουν να ξέρουν τους κανόνες, τους οποίους όμως κανόνες δεν θα τους θέσουν τα παιδιά, θα τους θέσουν οι γονείς τους κανόνες. Αλλά όχι σε στυλ δικτάτορα. Θα πρέπει, όταν λέμε 8 η ώρα πάνε τα παιδιά για ύπνο, τα παιδιά θα πρέπει 8 η ώρα να πάνε για ύπνο. Αν όμως έχουμε κάποια γιορτή στο σπίτι, αν έχουμε κάποια γιορτή στην εκκλησία, εκεί δεν θα πούμε ότι εμείς φεύγουμε γιατί έχουμε τον κανόνα στο σπίτι 8 η ώρα πρέπει να πάνε τα παιδιά για ύπνο. Ο κάθε κανόνας έχει τεθεί για να υπάρχει εξαίρεση. Εκεί ως γονείς θα πρέπει αυτό θα το εκτιμήσουν τα παιδιά μας απεριόριστα. Είχα ακούσει την κόρη μου που μια φορά θυμάμαι τότε που μας επέτρεψες να μείνουμε στις 10 η ώρα το βράδυ ξύπνη. Αυτό το θεώρησε το μεγαλύτερο δώρο που μπορούσαμε να κάνουμε. Για μας όμως ήταν πολύ σημαντικό τότε 8 η ώρα τα παιδιά να πάνε για ύπνο. Γιατί από τις 8 το βράδυ μέχρι ό,τι ώρα μπορούσαμε είχαμε τις δικές μας. Σας είπα ότι είχαμε αρχίσει διδακτορικό και οι δυο μας και έπρεπε να έχουμε χρόνο. Δουλεύαμε τη μέρα, το βράδυ που τα παιδιά πήγαιναν για ύπνο και καλό τους έκανα και στα παιδιά. Οι τρόποι καλής συμπεριφοράς στο τραπέζι. Αυτή είναι κανόνας που μια οικογένεια πρέπει να θέσει. Βλέπω μεγάλους τώρα, στρατιά μεγάλων, να μην ξέρουν να τρώνε στο τραπέζι. Με ενοχλεί αφάνταστα, εμένα προσωπικά, όταν καθόμαστε στο τραπέζι και με άλλους με φίλους και κάποιος αρχίζει να τρώει ό,τι ώρα θέλει, πριν κάτσει η οικοδέσποινα, καλό στο σπίτι μου κόσμο. Πριν κάτσει η οικοδέσποινα, οι κανόνες καλής συμπεριφοράς λένε ότι δεν θα αρχίσει κανείς στο τραπέζι να φάει πριν κάτσει και η οικοδέσποινα. Αυτό θα το μάθουμε εμείς ως γονείς τα παιδιά μας. Τρόπους καλής συμπεριφοράς στο τραπέζι. Βέβαια, σας είπα, η στρατιά ανθρώπων μεγάλων που συναντάω στη ζωή μου που έχουν εντελώς αλλοπρόσαλους κανόνες συμπεριφοράς στο τραπέζι είναι άλλο πράγμα. Αν θέλουμε τα παιδιά μας να γίνουν στην κοινωνία έτσι να πούνε ωραία, πρέπει από μικρά να τα μάθουμε τους κανόνες καλής συμπεριφοράς στο τραπέζι. Πολύ σημαντικό αυτό. Πέμπτον, θέλω να με βοηθήσετε να αναπτύξω τις δικές μου ιδέες. Όχι τα εύκολα, όχι τα εύκολα ναι, να πάω να παίξω ναι. Να δω τηλεόραση, όχι. Όχι αυτά τα εύκολα, όχι και ναι. Τα παιδιά θέλουν μετά γιατί. Θα έχετε ακούσει, γιατί. Και εμείς πρέπει να έχουμε την υπομονή να τους πούμε γι' αυτό και γι' αυτό το λόγο. Μόνο έτσι τα παιδιά θα αναπτύξουν τη δική τους προσωπικότητα, τα δικά τους επιχειρήματα, γιατί θα το έχουν μάθει από εμάς. Ότι δεν λέμε ένα σκέτο όχι, ένα σκέτο ναι. Μεθαύριο θα γίνουν και θα τους λένε η γυναίκα τους έλα να κάνουμε εκείνο ή ο άντρας τους. Όχι. Γιατί έτσι.
Έτσι γουστάρω, δεν θέλω. Όχι. Να μάθουν να αναπτύσσουν με επιχειρήματα αυτό το όχι και το ναι, το οποίο όμως θα το έχουν μάθει στο σπίτι τους, σαν μικρά παιδιά. Ο πατέρας μου έλεγε πάντοτε το παιδάκι και το σκυλάκι όπως το μάθεις θα κάνουν. Δηλαδή είναι μια ηλικία που τότε τα μαθαίνεις όλα αυτά. Να το βοηθήσουμε να αναπτύξει τις ιδέες μόνο του. Πού θα αναπτύξει τις ιδέες? Τώρα θα θεωρηθεί εξωπραγματικό αυτό οι μητέρες που εργάζονται. Τώρα μη μου πεις, ένα Σάββατο μου μένει μια Κυριακή να πάρω το παιδί μου να γυρίσω στα μουσεία για να αναπτύξει ιδέες. Κι όμως δεν είναι χαμένος χρόνος. Όσο κουρασμένες και να είμαστε, πρέπει να σκεφτούμε τουλάχιστον μία φορά το μήνα τα παιδιά μας να τα παίρνουμε και να πηγαίνουμε σε κάποια εκδήλωση. Μουσική, κάποια από αυτά των εικαστικών τεχνών που λέμε. Μουσική, σε ένα μουσείο, να πάνε ένα περίπατο στη φύση, αλλά σε κάτι συγκεκριμένο που να το δουν. Γιατί έτσι μόνο το παιδί μας θα αναπτύξει αργότερα κάποια ιδιαίτερα ταλέντα. Θα έχετε ακούσει που λέει κάποιος, έγινα ηθοποιός γιατί η μητέρα μου με πήγε 7 χρονών και είδα, ξέρω εγώ, αυτό. Έγινα χορεύτρια γιατί με πήγε και είδα η μητέρα μου 7 χρονών. Εκεί αναπτύσσεις, σε αυτή την ηλικία της προσχολικής σχολικής ηλικίας αναπτύσσουν τα παιδιά. Μη σας φαίνονται εξωπραγματικά, είναι πράγματα που γίνονται με λίγη καλή θέληση. Τα παιδιά το θέλουν αυτό. Θέλουν να τους δώσουμε την ευκαιρία να δουν κάτι. Μπορεί μετά να μην θυμούνται που τα πήγαμε κάπου, αλλά μέσα τους στο σκληρό δίσκο θα έχει γραφεί. 6. Θέλω να με αφήσετε να δω τη δική σας ζωή σαν παράδειγμα. Εδώ μπαίνουμε λιγάκι στα δύσκολα. Τώρα, έξω μπορούμε να υποκρινόμαστε ότι είμαστε καλοί σύζυγοι, καλοί γονείς, καλές μητέρες, καλοί πατέρες, αλλά μέσα στο σπίτι δεν υπάρχει περιθώριο υποκρισίας. Αυτό που είμαστε, αυτό και θα δείξουμε. Αυτό δείχνουμε. Γι' αυτό καλό θα είναι να εργαζόμαστε πρώτα μέσα μας. Γι' αυτό υπάρχουν και σεμινάρια γάμου, σεμινάρια γονέων. Πριν παντρευτούμε, πριν κάνουμε παιδιά, να είμαστε προετοιμασμένοι, να είμαστε εμείς οι ίδιοι έτοιμοι ως ζευγάρι, πριν γίνουμε γονείς. Οι πατεράδες λιγάκι απέχουν, δεν έχουμε πατεράδες ανάμεσά μας, γι' αυτό μπορούμε λιγάκι να τους χτυπήσουμε. Δυστυχώς απέχουν από την καθημερινότητα της οικογένειας, γιατί το θεωρούν δουλειά δική μας, την ανατροφή των παιδιών. Χαρά μας και τιμή μας να αναθρέψουμε καλούς πολίτες που αργότερα θα γίνουν χρήσιμοι στην κοινωνία. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Αλλά σε αυτό χρειαζόμαστε και τη συνδρομή των πατεράδων. Είναι ανεκτήμητη η θέση τους στην οικογένεια. Γι' αυτό και οι μητέρες δεν θα πρέπει να λέμε «Άστο αυτό, είναι δική μου δουλειά». «Άστο αυτό, μην κάνεις εσύ εκείνο, είναι δική μου δουλειά». Όχι. Και οι πατεράδες πρέπει να έχουν την ισότιμη συμμετοχή τους στη ζωή της οικογένειας. Γιατί αργότερα τα παιδιά θα έχουν ως πρότυπο μόνο τη μητέρα. Και μετά αρχίζουν τα προβλήματα μεταξύ τους. Με τα παιδιά, όταν λείπει το πρότυπο του πατέρα. Και αυτό είναι δουλειά δική μας των μητέρων, να δώσουμε τη θέση που αξίζει στον πατέρα, όχι μόνο σαν σύζυγο, αλλά και σαν πατέρα. Και να του επιβάλλουμε, συγγνώμη για τη λέξη, σε εισαγωγικά, ότι πρέπει και εκείνος να έχει συμμετοχή στην οικογενειακή ζωή. Δεν είναι χαμένος χρόνος να έρθει μαζί μας στο μουσείο με τα παιδιά. Τα παιδιά θα το εκτιμήσουν και θα γραφεί στο σκληρό τους δίσκο. Πρέπει να βοηθάνε στο σπίτι, να βλέπουν τον πατέρα να βοηθάει στο σπίτι, γιατί μεθαύριο όταν τα ίδια ανοίξουν δικό του σπίτι και ο πατέρας είναι μόνο για να κουβαλάει για την οικογένεια, ο κουβαλητής, το ίδιο θα κάνουν και εκείνα. Η ζωή όμως έχει αλλάξει. Οι γυναίκες τώρα είναι εργαζόμενες σήμερα. Θέλουν τη βοήθεια στο σπίτι. Δεν λέμε να βάλουμε τον άνδρα μας, εμείς να πίνουμε το καφεδάκι μας και αυτός να αρχίσει να πλένει πιάτα, γιατί όχι βέβαια, αλλά μία κάποια ισορροπία, ώστε και ο πατέρας, και είναι καθαρά έργο δικό μας, κανένας πατέρας, κανένας άντρας ή και ο θελός δεν θα κάνει κάποιες απαραίτητες δουλειές του σπιτιού, όταν εμείς είμαστε πρόθυμοι να τα κάνουμε όλα.
Αυτό αρχίζει το παιδί σε αυτή την προσχολική ηλικία, σχολική, αρχίζει να αναπτύσσει και τα συναισθήματά του. Αρχίζει να αναπτύσσει αγάπη για τον πλησίον του. Αυτή την αγάπη θα την αναπτύξει όταν δει την αγάπη μεταξύ των γονέων του. Δεν ξέρει αγάπη, δεν θα την μάθει στο σχολείο. Στο σχολείο θα μάθει το ΑΒΓ. Δεν θα μάθει αγάπη. Την αγάπη θα τη μάθει από τον πατέρα και τη μητέρα. Πώς θα φερθεί ο πατέρας στη μητέρα, πώς θα φερθεί η μητέρα στον πατέρα. Πώς θα φερθούν μεταξύ τους οι σύζυγοι και προς τα παιδιά. Το ότι θα αντιγράψει το παιδί μας, τη ζωή μας, την οικογενειακή και τη συζυγική, αυτό είναι δεδομένο. 7. Θέλω να με μάθετε να σέβομαι και να αγαπάω τους γύρω μας. Σεβασμός δεν είναι απλώς «Αχ, βλέπεις αυτό το παιδάκι, δεν έχει να φάει, η οικογένειά του είναι φτωχή» ή «Αχ, βλέπουμε στην τηλεόραση τα παιδάκια στην Αφρική που δεν έχουν να φάνε, να προσευχηθούμε για τα παιδάκια στην Αφρική που δεν έχουν να φάνε». Και αυτό μπορούμε να το κάνουμε, δεν απαγορεύεται, αλλά να τα διδάξουμε ότι πρώτα θα κοιτάξει στο περίγυρό του το παιδάκι που οι γονείς του είναι χωρισμένοι. Ο ένας στους 3 γάμους στο εξωτερικό τουλάχιστον έχει διαλυθεί. Είναι μεγάλο το πρόβλημα παιδιά χωρισμένων γονέων. Κάποιος στο οικογενειακό μας κύκλο, στο φιλικό μας κύκλο θα υπάρχει μια τέτοια ανάγκη, για παράδειγμα. Να πούμε στα παιδιά μας ότι ναι, κάλεσε και τον τάδε το φίλο σου, την τάδε τη φίλη σου σήμερα να πάμε μαζί στο μουσείο, αν το επιτρέπει η μητέρα βέβαια ή ο πατέρας. Να τους δείξουμε ότι δεν είμαστε μόνοι μας, αυτά μπορεί να είναι ευτυχισμένα που έχουν 2 γονείς μαζί, αλλά πρέπει να κοιτάξουν και τη δυστυχία σε εισαγωγικά γύρω τους, συναισθηματική, υλική δυστυχία, να τα μάθουμε όχι μόνο «Αχ, κοίταξε, έλα να προσευχηθούμε», αλλά να κάνουμε κάτι για να ο καθένας μας στις δυνατότητές του κάτι να κάνουμε, να τα ευαισθητοποιήσουμε, όχι μόνο να κοιτάξουν από μακριά και να πούνε «Αχ, θα προσευχηθώ για σένα». Και από εκεί ξεκινάει ο ρατσισμός, με συγχωρείτε, από το σπίτι ξεκινάει ο ρατσισμός. Και ρατσισμός δεν είναι απέναντι στο άλλο φύλο, στον ξένο, στο διαφορετικό, αλλά και στον ανάπηρο. Πόσοι ανάπηροι υπάρχουν γύρω μας, πρέπει το παιδί μας να το ευαισθητοποιήσουμε στην ιδιαιτερότητα, την όποια ιδιαιτερότητα που βλέπει γύρω του. Να του πούμε ναι, είμαστε εμείς, είναι και εκείνοι όμως. Είμαστε όλοι ίσοι στα μάτια του Θεού, πλάσματα του Θεού, με την ιδιαιτερότητά του ο καθένας. Και να τα διδάξουμε να σέβονται και να αγαπούν. Άλλο το σέβομαι και άλλο το αγαπώ. Δεν μπορούμε να υποχρεώσουμε τα παιδιά μας να αγαπούν όλους τους ανθρώπους. Το βασικό λάθος και δικό μας στην αρχή, ερχόντουσαν φίλοι μας στο σπίτι, ερχόμασταν στην Ελλάδα, ειδικά όταν ερχόμασταν τα καλοκαίρια στην Ελλάδα, άρχιζαν συγγενείς, φίλοι, «Αχ, το μάτς. Τα παιδιά μου λένε «Δεν θέλω από κάποιους να με φιλάνε». Αυτό πρέπει να τα προστατεύσουμε τα παιδιά μας. Δεν είναι υποχρεωμένα τα παιδιά μας να δέχονται φιλιά, αγκαλιές από όλο τον κόσμο. Πρέπει να τα προστατεύσουμε εμείς. Και τους είπα σε μερικούς συγγενείς, φίλους, ότι ξέρετε, αφήστε τα παιδιά να έρθουν εκείνα σε εσάς να σας αγκαλιάσουν. Και τα παιδιά το έκαναν. Τα παιδιά έχουν ένα ιδιαίτερο χάρισμα να καταλαβαίνουν, το ξέρετε, ποιοι τα αγαπάνε πραγματικά και ποιοι θέλουν το καλό τους. Και ένα ιδιαίτερο χάρισμα από κάποιους ανθρώπους που δεν δέχονται τα χάδια και τα φιλιά να απέχουνε. Ας ευαισθητοποιηθούμε σε αυτό. Να μην τους μάθουμε να αγαπάνε όλους τους ανθρώπους. Η ενδοοικογενειακή βία είναι κάτι που δεν μπορώ να σας το περιγράψω. Εκεί ξεκινάνε όλα τα κακοποιημένα παιδιά. Δεν είναι παιδιά του δρόμου που κάποιοι άγνωστοι τρίτοι τα βρήκαν και τα κακοποίησαν. Είναι κακοποιημένα μέσα στο ίδιο τους το σπίτι. Ας είμαστε ευαίσθητες όταν το παιδί μας δείχνει αποστροφή για κάποια πρόσωπα. Αυτά σας τα λέω απλώς για προφύλαξη. Πάμε τώρα τρόποι προς αποφυγή για τους γονείς να ικανοποιήσουν τις επιθυμίες των παιδιών. Δηλαδή τα πρέπει των γονέων τώρα. Τα θέλω των παιδιών, τα παιδιά θέλουν.
είναι οι μεγαλύτεροι εγωιστές που εγώ τουλάχιστον έχω συναντήσει. Γιατί δεν κρύβονται, είναι απροκάλυπτη η συμπεριφορά τους. Όπως σας είπα, δεν είχαμε κάποιον να μας συμβουλεύσει εμάς, παίρναμε βιβλία και ανακαλύψαμε ότι ο διάλογος με τα παιδιά μας και με άλλους γονείς είναι ό,τι μπορούσαμε να προσφέρουμε στους εαυτούς μας και στα παιδιά μας. Η επικοινωνία δηλαδή. Η επικοινωνία με τα παιδιά μας, η επικοινωνία μεταξύ μας, τα όποια προβλήματα. Είχαμε εφεύρει τα οικογενειακά συμβούλια. Όταν κάτι δεν πήγαινε στραβό, δίναμε και στα παιδιά το δικαίωμα να τους πούμε: μπορείτε να φωνάξετε το οικογενειακό συμβούλιο. Την τάδε ώρα είμαστε όλοι μαζί εδώ να συζητήσουμε κάποιο πρόσωπο, κάποιο πρόβλημα ή κάτι που μας απασχολούσε ως οικογένεια. Το δεχόντουσαν τα παιδιά. Εγώ είχα και κάποιες άλλες ιδέες προκειμένου να έχουν τα παιδιά την... ελάτε και εδώ... αυτό το λέω προς αποφυγή, επειδή η κόρη μου το κοπανάει μέχρι σήμερα. Τους έλεγα: το δωμάτιό σας θα το συγυρίσετε. Ναι, θα το συγυρίσουμε, μα το ξέρετε. Το δωμάτιό σας. Ναι, μαμά. Τους έβαζα, λέω: εντάξει, θα κάνουμε ένα συμβόλαιο. Υποχρεούμε ή θα συγυρίσω το δωμάτιό μου σήμερα μέχρι τις 6 ώρα. Υπέγραφαν. Τους έλεγα: συμβόλαιο είναι συμβόλαιο. Στα νομικά, έτσι και υπογράψεις ένα συμβόλαιο, πρέπει να το κάνεις. Εάν δεν το κάνεις ή το κάνεις αργοπορημένα, εκπρόθεσμα που λέγαμε, τους έλεγα και κάτι τέτοιες εκφράσεις, εκπρόθεσμα, υπάρχουν κάποιες ποινές. Το βράδυ δεν θα δεις την αγαπημένη σου εκπομπή στην τηλεόραση, ξέρω εγώ την ώρα, ή δεν θα φας το αγαπημένο σου γλυκό αν δεν κάνεις, σε πολύ ελάχιστα. Απλώς ήθελα να μάθουν τα παιδιά ότι πρέπει να είναι συνεπεί. Και τα δύο συνεπεί στον εαυτό τους, απέναντι στους γονείς και αργότερα στους τρίτους. Γιατί είπαμε ότι όλοι αυτοί οι κανόνες μαθαίνονται στην παιδική ηλικία. Μετά μην προσπαθήσετε. Βλέπετε πόσο εντελώς άγωνο, για να χρησιμοποιήσω μια έτσι απλή λέξη και όχι πολύ σκληρή, πόσο άγωνο είναι να αλλάξετε το σύζυγό σας. Μετά από μια ορισμένη ηλικία δεν υπάρχει περίπτωση να αλλάξει ο άνθρωπος. Όλα μαθαίνονται στην παιδική ηλικία. Βέβαια, δεν έχουμε χάσει το τρένο όσες δεν καταφέραμε να είμαστε έτσι πάνω από τα παιδιά μας στην παιδική τους ηλικία ή στα ενίψια μας, Ελένη, στα παιδιά γύρω μας τέλος πάντων, γιατί είμαστε όλοι υπεύθυνοι για τα παιδιά του οικογενειακού μας κύκλου. Αλλά αυτό που μπορούμε να τους μάθουμε είναι την επικοινωνία. Τα παιδιά να είναι ανοιχτά μαζί μας, να μιλάνε μαζί μας και εμείς να μιλάμε με τα παιδιά. Η επικοινωνία και ο διάλογος είναι το παν. Ξέρετε γιατί το λέω? Γιατί βλέπουμε και σε εκκλησίες και στην κοινωνία και στο φιλικό μας περιβάλλον ο διάλογος λείπει και χωρίς το διάλογο αρχίζουν τα προβλήματα. Με το διάλογο όχι ότι λύνονται τα προβλήματα, αλλά τουλάχιστον επικοινωνούν οι άνθρωποι μεταξύ τους και σου μπαίνει μια αμφιβολία. Λες να είχε δίκιο? Λες αυτό? Μας ταρακουνάει από τη θέση μας η επικοινωνία με το διάλογο. Και η σωματική επαφή με τα παιδιά. Η επικοινωνία και ο διάλογος. Πώς θα γίνουν αυτά? Εδώ είναι τα πρέπει των γονέων. Πρώτον, όχι με διαταγές και αστυνόμευση, αλλά με συζήτηση, όπως είπαμε, επιτρέποντας και στο παιδί να μπει τη γνώμη του. Όχι, κάτσε κάτω εσύ, δεν ξέρεις, άσε με, εγώ εδώ μιλάω. Ή δεν θέλω αντιρρήσεις. Αυτό έτσι θα γίνει. Κάνε αυτό που σου λέω. Ή με αστυνομική διάθεση. Έπαιξες πιάνο? Έκανες τα μαθήματά σου? Αυτό τα παιδιά το απεχθάνονται και αντιδρούν. Τα πρέπει των γονέων είναι πρώτον, όπως είπαμε, όχι με διαταγές και όχι με αστυνόμευση. Η κάθε μια μας έχει τον τρόπο της. Η μια είναι με πιο μαλακό τρόπο, η άλλη έχει τον τρόπο της πάντως η κάθε μια μας. Όχι όμως με αστυνόμευση και διαταγές. Δεύτερον, όχι αρχίζοντας τα ηθικά κηρύγματα, αλλά ακούγοντας πρώτα προσεκτικά τι θέλουν να μας πούν τα παιδιά.
Με επιχειρήματα. Όπως βλέπετε, εστιάζω πολύ στο διάλογο και στα επιχειρήματα. Όχι με εδάφια από την Αγία Γραφή. Εκεί τα παιδιά μας είναι σίγουρα ότι θα τσινήσουν και θα πούνε όχι. Γιατί αυτό έρχεται και μπούμεραν εναντίον μας. Όταν μας δούνε, το γράφουνε είπαν, και όταν μας δούνε να κάνουμε κάτι θα πούνε «Α, και θες να λες ότι είσαι και χριστιανή. Δεν μου λέγες προχτές αυτό». Όχι με εδάφια από την Αγία Γραφή όταν θέλουμε να εκπαιδεύσουμε τα παιδιά μας. Αλλά με επιχειρήματα βασισμένα στη λογική. Θα τα ακούμε πρώτα, θα τους δίνουμε το χρόνο να μας πούν τι θέλουν για να μπορούμε εμείς να αρχίσουμε το κήρυγμά μας, αλλά όχι ηθικό. Όχι με την ιδιότητα του παντογνώστη, αλλά κατεβαίνοντας, όπως είπα, στο επίπεδο του παιδιού. Τεχνικά, σωματικά στα μάτια του, κοιτάζοντάς το στα μάτια ή ανεβάζοντάς το πάνω στο τραπέζι ή σε μια καρέκλα, και βάσει των συμφωνηθέντων, αυτά που είπαμε πριν. Οι συμφωνίες τις κάναμε για να τις τηρούμε κι εμείς. Όχι μόνο τα παιδιά να απαιτούμε από τα παιδιά μας να τηρούν τις συμφωνίες, αλλά να τις τηρούμε κι εμείς. Και όχι ειρηνικά και με σκοπό της αυτοδικαίωσης. Σου τα έλεγα εγώ από την αρχή, ότι αν κάνεις αυτό, εκεί θα καταλήξεις. Για τα παιδιά αυτό δεν είναι παιδαγωγικό. Θα λέγανε οι παιδαγωγοί. Σας είπα, δεν είμαι ψυχολόγος, δεν είμαι παιδαγωγός. Ό,τι βρήκαμε στραβό και ανάποδο που κάναμε εμείς, θέλω να σας προφυλάξω. Ή όταν ήμουν εγώ στην ηλικία σου, πόσο συχνά το λέμε αυτό. Τα παιδιά δεν μπορούν να έχουν αυτή τη σύγκριση. Δεν ζούσαν όταν εμείς ήμασταν παιδιά. Και αυτή η ηλικία έχει περάσει, αυτά τα χρόνια έχουν περάσει ανεπιστρεπτή. Τα παιδιά μας δεν έχουν παραστάσεις. Τι λέμε εμείς, όταν ήμουν εγώ στην ηλικία σου. Όχι με το ρόλο τέταρτον, όχι με το ρόλο δικαστή, αλλά με συγκατάβαση και αγάπη. Γιατί όλοι σφάλουμε. Ποια μητέρα είναι αναμάρτητη για να μπορέσει να πει στο παιδί της «Κοίτα με μένα και πορεύσου στη ζωή». Ποια μάνα θέλει να παίξει το δικαστή, τον αδέκαστο, ότι εκείνη δεν κάνει σφάλματα, δεν θα πει ποτέ πικρό λόγο από το χείλη της, το παιδί της μπορεί να την ακούσει στο τηλέφωνο, να μιλάει με την τάδε ή με τη γειτόνισσα ή με οτιδήποτε. Ένας δικαστής θα κάτσει να ακούσει και την άλλη πλευρά. Όχι ότι ό,τι μας πει το παιδί μας αυτό είναι το σωστό επειδή είναι το παιδί μας και να τρέξουμε εμείς στο τηλέφωνο να πάρουμε τη μητέρα του άλλου παιδιού που μας είπε το παιδί μας ότι το χτύπησε, να παίξουμε το ρόλο του δικαστή για το παιδί μας για να το υπερασπίσουμε. Ο δικαστής πάντοτε ακούει και τη δεύτερη πλευρά. Δεν αποφασίζει ποτέ ο φυσικός δικαστής, ο νομόδος του κράτους στο δικαστήριο. Θα ακούσει και τον κατήγορο και τον κατηγορούμενο. Θα ακούμε πάντοτε και την άλλη πλευρά ή όποια άλλη πλευρά είναι αυτή. Το άλλο παιδάκι μας, τον παππού, τη γιαγιά, τον άλλον που έχει κάποια αντιδικία σε εισαγωγικά με το παιδί μας. Πάντοτε δεν θα αποφασίζουμε χωρίς να ακούμε και την άλλη πλευρά. Αυτό θα είναι για τη ζωή του αργότερα στο παιδί μας, γιατί όλα τα κάνουμε. Η εκπαίδευση είναι όταν το παιδί μας θα έρθει, όπως είπαμε χθες, η σωστή ώρα και η ώρα να φύγει από το σπίτι, να είναι προετοιμασμένο για όλα αυτά που θα αντιμετωπίσει στην κοινωνία. Δεν τα μαθαίνουμε για μας. Το παιδί μας είναι δώρο και ο Θεός μας το έχει δανείσει μέχρι τα 18 του, άντε 20, και μετά και στο σπίτι να μένει έχει δημιουργήσει τη δική του ζωή. Είναι δώρο. Τα παιδιά μας φεύγουνε. Πρέπει να τα προετοιμάσουμε για την κοινωνία και πρέπει να τους προετοιμάσουμε να μην βιάζονται να αποφασίζουν για κάτι πριν να ακούσουν και την άλλη πλευρά. Σκεφτείτε εσείς προσωπικά πόσα θα είχατε γλιτώσει αν κάποιες φίλες σας, κάποιοι άλλοι είχαν ακούσει και την άλλη πλευρά σε ένα διαπληκτισμό, σε ένα καυγά από το που σας κατηγορούν. Έκτον, στο 5ο είμαστε. Όχι με κριτική διάθεση, αλλά με θετική και αγαθή προδιάθεση, όχι φέροντας την καταστροφή. Επάνω στα νεύρα μας πώς λέγαμε, αχ, δεν είσαι ικανός για τίποτα. Αυτό, όσο και να φαίνεται πολύ μικρό, πληγώνει το παιδί. Θα το ακούσει 1, 2, 3 φορές,
Σου λέει, εφόσον η μητέρα μου λέει δεν είμαι ικανός για τίποτα, όχι έτσι με αυτή την κριτική διάθεση, να κάτσουμε να το πούμε, κοίταξε, δεν το έκανες καλά αυτό, αλλά έλα να προσπαθήσουμε μαζί να το ξανακάνουμε. Αυτό το έχουμε πει όμως πολλές φορές, όλες μας, δεν είσαι ικανός για τίποτα. Αχ, και πολλά άλλα, πιο βαριά. Τώρα λέω τα πιο λίγα. Έκτον, όχι με κριτήρια ψυχολόγου. Δεν είμαστε ψυχολόγοι, είμαστε μητέρες. Και δεν θα ήθελα στο παιδί να περάσουμε το στυλ «ξέρω γιατί το έκανες». Το έκανες γι' αυτό και γι' αυτό το λόγο. Ξέρω πώς νιώθεις. Δεν θα πρέπει να περάσουμε στο παιδί μας αυτή ότι εμείς σαν ψυχολόγοι τα ξέρουμε όλα και γνωρίζουμε, αλλά να προσπαθήσουμε να κατανοήσουμε γιατί το έκανε το παιδί μας. Πάντα με διάλογο και συζήτηση μαζί του. Ούτε έτσι ψαγμένος γονιός που κάνει τη διάγνωση ότι εγώ τα ξέρω, έχω διαβάσει 5 βιβλία και το τάδε βιβλίο το γράφει αυτό. Η τάδε μέθοδος πηγαίνει προς τα εκεί. Αλλά με ανοιχτό μυαλό, σοφία και πολύ αγάπη για το παιδί και το προβληματισμό του. Όλοι λέμε ότι αγαπάμε τα παιδιά μας. Ας αναλογιστούμε όμως τι σημαίνει πραγματική αγάπη για το παιδί σου. Πραγματική αγάπη για το παιδί σου δεν σημαίνει να του επιτρέπεις τα πάντα, γιατί θα γίνει ένα παιδάκι που θα νομίζει ότι η ζωή του ανήκει, ο κόσμος του ανήκει. Όλοι πρέπει να τον υπηρετούν. Αλλά αυτό δεν είναι αγάπη, να τα δίνουμε στο παιδί μας όλα, αλλά να έχει την ευκαιρία να αποφασίσει το ίδιο με τα δικά μας επιχειρήματα μέχρι που μπορεί το ίδιο να προχωρήσει και να δημιουργήσει τη δική του προσωπικότητα. 7ο και τελευταίο, όχι υποχώρηση χάριν της ειρήνης και του καλού κλίματος στο σπίτι, αλλά με συμπάθεια και αποφασιστικότητα, μιλώντας την αλήθεια. Δεν μπορεί όλοι να έχουν δίκιο, δηλαδή δεν μπορεί η μητέρα να είναι πάντοτε ο ειρηνοποιός για να μην στεναχωρηθεί ο πατέρας. Ναι, αφήστε το, θα το συζητήσουμε αύριο. Ναι, έχεις δίκιο στον άντρα μας να πούμε ή στο παιδί μας, ναι, θα το συζητήσουμε. Δηλαδή για χάριν της ειρήνης να τα σκεπάζουμε. Όπως λένε οι Γερμανοί, να σηκώνουμε το χαλί, μπορεί να το λένε και στην Ελλάδα, να σηκώνουμε το χαλί και να τα κρύβουμε όλα από κάτω. Κάποια στιγμή αυτά θα φανερωθούν. Δεν είναι ο αυτός σκοπός μας να έχουμε ειρήνη στο σπίτι για χάριν της ειρήνης. Ειρήνη στο σπίτι πρέπει να έχουμε, αλίμονο αν πέφτουν καρεπλοπόδαρα στο σπίτι, αλλά όχι για χάριν της ειρήνης να κάνουμε μείον, να κάνουμε πίσω, ούτε όσον αφορά το σύζυγο, ούτε όσον αφορά τα παιδιά. Βέβαια αυτά είναι κάποια σημεία για συζήτηση. Περιμένω τις δικές σας σκέψεις και τις δικές σας προτάσεις. Βλέπω γιαγιάδες εδώ, βλέπω ανθρώπους, γυναίκες με πείρα και περιμένω κι εγώ να συμπληρώσω τον κατάλογο. Άφησα εντελώς απ' έξω την προσευχή, άφησα εντελώς απ' έξω την χριστιανική διαπαιδαγώγηση, άφησα εντελώς απ' έξω κάποιες χριστιανικές αξίες που σαν χριστιανές μητέρες θέλουμε να περάσουμε στα παιδιά μας. Αυτά είναι κάποια πραγματιστικά, κάποιες καταστάσεις που τις ζούμε όλοι, γιατί τα άλλα για χριστιανές μητέρες τα θεωρώ αυτονόητα. Άφησα εντελώς απ' έξω τη χριστιανική διαπαιδαγώγηση του παιδιού μας. Τα υπόλοιπα είναι προσυζήτηση και θα χαρώ να ακούσω τις απόψεις σας, τις σκέψεις σας. Είναι σεμινάριο, δεν είναι ομιλία. Ναι. Είπατε ότι τα παιδιά βιώνουν την αγάπη, καταλαβαίνουν ότι θέλουν να αγαπάνε, βλέποντας τον πατέρα τους και τη μητέρα τους, πώς εκφράζουν αγάπη. Τα παιδιά χωρισμένα γονιών από πού βλέπουν αυτό την αγάπη, πώς την παίρνουν. Παράδειγμα τους ποιο είναι? Οι γονείς τους. Ναι, οι χωρισμένοι γονείς δεν παύουν να μένουν γονείς. Πρέπει να τα βρουν μεταξύ τους, όσον αφορά τα παιδιά τους, μένουν γονείς. Αυτό είναι... Στην έκφραση της αγάπης. Εντάξει, θα βρούνε το πρότυπο στον παππού και στη γιαγιά. Κάποιο πρότυπο θα βρούνε. Αλλά σε αυτό και οι χωρισμένοι γονείς αξιοπρέπεια. Μπορεί να μην βλέπουν αγάπη στους γονείς τους, αλλά αξιοπρέπεια. Πόσο καταστροφικό είναι όταν
σε χωρισμένους γονείς η μητέρα παίρνει τα παιδιά και τους λέει 1002 κατηγορίες για τον πατέρα, πάνε μετά στον πατέρα, 1002 κατηγορίες για την μητέρα. Ας μην πέσουμε σε αυτό το όσοι έχουμε, όποιοι έχουν την ατυχία να έχουν ατυχήσει στο γάμο τους, ας μην πέσουν σε αυτό κατηγορίες. Οι γονείς μένουν για πάντα γονείς όσο ζουν. Τι εννοούσατε όταν είπατε για δικά μας μέχρι τα 18, 18 είναι η ενηλικίωση. Η ενηλικίωση, από εκεί και μετά, στο παιδί σου δεν μπορείς να πεις δεν θα πας εκεί, δεν θα κάνεις εκείνο. Θα σας πω ένα πολύ απλό παράδειγμα για τα 18. Είναι ο όρος που θέτει ο νομοθέτης. Μετά τα 18 μπορεί να κάνει ό,τι θέλει, να πάρει δίπλωμα οδήγησης, πριν τα 18 δεν επιτρέπεται. Γι' αυτό θεωρώ ότι τα παιδιά μας μέχρι 18 χρόνια, έχουμε την ευκαιρία στα παιδιά μας μέχρι 18 χρονών. Σας πω ένα παράδειγμα. Τι εννοώ. Η κόρη μου ήθελε, επηρεασμένη από το σχολείο που κάναν όλες οι φιλενάδες της τατουάζ, ξέρω εγώ, ένα μικρό τατουάζ στην ηλικία των 15-16 χρονών, ένα τατουάζ ή ξέρω εγώ ένα σκουλαρίκι της εποχής. Ναι, δεν ήταν κάτι το κακό, αλλά αυτό που της είπα ήταν 16 χρονών. Της είπα δεν είμαι εναντίον όλων αυτών των κοσμητικών, έτσι, να βάψεις τα μαλλιά σου με λιτζανί, που το έκανε, να βάψεις, ήρθε και μου να βάψεις τα μαλλιά σου. Είμαι όμως μέχρι τα 18 σου εναντίον όλων αυτών των πραγμάτων που μένουν για μια ζωή μετά. Το τατουάζ θα σου μείνει για μια ζωή και θα φτάσεις 18 χρονών και θα έχει πήξει το μυαλό σου που λένε και θα μου πεις καλά μαμά, εγώ ήμουν ανόητη τότε στα 16 μου. Τι με άφησες να κάνω ένα τατουάζ εδώ και τώρα θα πάω στην τράπεζα να δουλέψω, θα πάω στο τάδε γραφείο και θα μου λένε τι είναι αυτό. Γι' αυτό εννοώ το 18. Στα 18 είχαμε άπειρες συζητήσεις στο σπίτι και το επιχείρημα ήταν και το δέχτηκε. Ότι, και της λέω βάψε, λέει θα βάψω τα μαλλιά μου. 18. Βάψε τα με λιτζανί. Την άλλη μέρα πήγε και έβαψε τα μαλλιά της με λιτζανί. Που μετά από ένα μήνα φύγανε. Αλλά της είπα αυτό που μένει μέχρι τα 18 σου, εγώ που έχω την ευθύνη για τη σωματική σου ακεραιότητα, γιατί το θεωρώ αυτό το τατουάζ ή οτιδήποτε, δεν είμαι εναντίον, αλλά το θεωρώ ότι σαν μητέρα εγώ για το δικό μου παιδί έπρεπε να το προφυλάξω. Είναι θέμα σωματικής του ακεραιότητας. Μετά τα 18 δεν ήθελε βέβαια η ίδια, μετά ήρθε και μου είπε αχ, τι καλά που δεν το έκανα, βλέπω τώρα μια φίλη μου που είχε μια τρύπα μου λέει στη μύτη και αυτή δεν κλείνει με τίποτα τώρα. Αυτό είναι το 18, όχι ότι είναι κάποια ηλικία, αλλά 18 ο νόμος δίνει δικαίωμα στα παιδιά να βγάλουν δίπλωμα οδήγησης, στα 18 τους φεύγουν από το σπίτι να πάνε σε μια άλλη πόλη να σπουδάσουν και είναι υπεύθυνα για τη ζωή τους και την καλή τους. Ναι, παρακαλώ. Εδώ, συγγνώμη, εδώ στην Ελλάδα δεν ισχύει αυτά. 18 βεβαίως. Ισχύει με τον νόμο. Ναι. Αλλά στην πρακτική, στην καθημερινότητα υπάρχουν άλλες αντιλήψεις. Επιτοπλίστων. Κοίταξε, δεν μπορείς όμως να απαγορεύσεις σε ένα 19χρονο παιδί. Ναι, σίγουρα. Εγώ σας λέω τώρα το ξέρω τις αντιλήψεις. Εγώ σας λέω το γενικό, τον κανόνα. Ναι. Ένας άνθρωπος όμως δεν οριμάζει οπωσδήποτε στην 18. Όχι. Έτσι πάει 21, την ώρα είναι 25 και την ώρα είναι 16. Αυτό που λένε το μυαλό πίζει, η αδερφή μου είναι παιδίατρος και μου είπε έμεινα έκθαμβη αυτό που λέμε το μυαλό πίζει με καινούργιες έρευνες, το μυαλό πίζει στα 26. Δηλαδή, μέχρι τα 26, ό,τι σας κάνει το παιδί σας, να ξέρετε ότι είναι ανήλικο. Είναι και η διαφορά, Ο νόμος λέει πριν από τα 18 ανήλικος, μετά τα 18 ενήλικος. Κάνει ένα κακούργημα ένας 17χρονος, δεν θα πάει φυλακή γιατί είναι ανήλικος. 18 και μία μέρα θα πάει φυλακή γιατί είναι ενήλικος. Δηλαδή αυτή η διαφορά. Νομικά το 21 όμως δεν υπάρχει κάποια διαφορά στην ηλικία. Η 18 είναι τώρα. 18 είναι και το 21. Έφυγε το 21. 18 μπορείς να ψηφίσεις. Δηλαδή όταν το κράτος θεωρεί στα 18 σου έχεις δημιουργήσει πολιτική άποψη και μπορείς να ψηφίσεις, συνείδηση, ναι, και μπορείς να ψηφίσεις, πώς εμείς οι μητέρες θα θεωρήσουμε το παιδί μας ανήλικο. Και θα του πω πάψε εσύ, δεν ξέρεις. Όταν το κράτος σου δίνει το δικαίωμα να διαμορφώνει το πολίτευμα της χώρας που ζει.
Να εκλέγει. Παρακαλώ. Όταν γίνεται γνωστό, αλλά δεν έχει ακόμα, πρέπει να παρελθεί κλιματικός ή σε μια πόλη της χώρας στην Ιταλία. Είναι ακόμα κάτω από τη στέγη των γονιών, χωρίς ιστόλυμα. Όταν πολλοί γονείς φοβούνται, σου λέει τώρα να έρθει και ένα μωρό, η κατοικής, τι θα κάνω εγώ, και εκεί έχετε πάει στο δίλημμα με την κόρη. Νομίζω, έχω κάποια γνωστή που έχει αυτό το πρόβλημα. Και λέει, όσο είναι στην δικιά μου στέγη και δεν παίρνει ευθύνες μόνη της, θα πρέπει πάλι να ακούσει τους κανόνες που υπάρχουν εδώ μέσα. Εσείς τι λέτε σε αυτό? Να της το πω. Εγώ είμαι κάθετα αντίθετη με αυτό. Γιατί μια μητέρα όταν δεν επιτρέπει στο παιδί της να κάνει τα λάθη στην ηλικία των 18, που θα είναι ίσως σχετικά μικρά λάθη. Ξέρω εγώ, το παιδί όταν του έχεις δώσει κάποιους κανόνες και κάποιες αξίες στη ζωή, δεν θα κάνει πελώρια πράγματα που δεν θα πάει να σκοτώσει, δεν θα... καλύτερα να κάνει μόνο του τα λάθη στα 18, που θα είναι σχετικά μικρά, παρά στα 35, που θα φύγει μετά και εκεί πια θα τα έχει βροντίξει που λένε και θα κάνει τα λάθη της ζωής του τα φοβερά. Ας αρχίσει το παιδί, μην μας τρομάζει όταν τα παιδιά μας κάνουν λάθη και πέφτουν και τρώνε τα σκαμπιλάκια τους. Ναι. Ακριβώς. Ακριβώς. Γιατί είναι αυτή η σχέση. Ακριβώς. Να ήταν μακριά από το σπίτι, σε μία πόλη και να κάνει, να πέραμε τη μία τετραετία μετά την άλλη. Και η μαμά να έχει τον ύπνο του δικαίου. Θα ήταν καλύτερη κι αυτή? Δεν θα ήταν. Μετά πρέπει να ρίξει και λίγο νερό στο κρασί της. Αυτό το κάνει. Μόνο φοβάται να μην την φέρει πρόβλημα. Εντάξει, δεν έχει δουλειά που έχει. Δεν έχει δουλειά, θα πρέπει εγώ πάλι να το δω. Γιατί η ίδια της έχει κάνει τέτοια λάθη. Και δεν θέλει, δηλαδή φοβάται αυτό. Κοιτάξτε να δείτε, τότε πρέπει να ενηλικιωθεί πρώτα η μητέρα για να μπορέσει να βοηθήσει και την κόρη να ενηλικιωθεί. Τώρα φανταστείτε μια μητέρα, εξωπραγματικό το παράδειγμα, να λέει έγκυος, το παιδί στην κοιλιά, φοβάμαι να φέρω το παιδί μου στον κόσμο, σε έναν τέτοιο κόσμο, με μίσος, κρύο, κακία, διαφορία. Καλά, κοίταξε, οι μητέρες έχουμε τις φοβίες μας, εκείνο το άλλο είναι εξωπραγματικό. Αλλά μια μητέρα να φοβάται να φέρει το παιδί και να του λέει κάτσε εκεί μέσα, είσαι μαζί μου, σε προστατεύω εγώ. Ως πότε όμως, μετά είναι εξάμβλωμα, μετά ναι. Εγώ γνωρίζω και μητέρες που δίνουν κατευθείαν τα προφυλακτικά. Καλά, αυτό είναι ένα άλλο θέμα. Είναι σεξουαλική διαπαιδαγώγηση που δεν είμαι ειδική. Εγώ ποτέ δεν έδωσα στο παιδί μου αυτό που είπατε στα παιδιά μου. Δεν έδωσα ποτέ στα παιδιά μου. Έδωσα συμβουλές, συζητήσεις, αλλά ποτέ δεν τους είπα πάρτε αυτό και... Όχι, υπάρχουν όμως γονείς που το κάνουν, δεν ξέρω. Ναι. Ελένη. Είναι να το διαπαιδαγωγήσω με τον πιο καλύτερο τρόπο. Εδώ συζητάμε ποιος τρόπος είναι καλύτερος ώστε να μπορέσω να φέρω το παιδί μου σε τέτοια κατάσταση ώστε να είναι πολύ κοντά να αποφασίσει πριν να πέσει στην αμαρτία και μας φύγει από εδώ και μας φύγει από εκεί. Και βασικά όταν η γραφή έχει πολλά πράγματα που μπορούν να μας βοηθήσουν, αν λέει δίδαξε το παιδί στην αρχή του οδού αυτού, αυτό το λένε και οι ψυχολόγοι, ότι το παιδί όταν είναι στην αρχή του οδού αυτού είναι μέχρι 3, 4, 5, όσο να πάει. Όχι, δεν είναι εκεί. Είναι προσχολική ηλικία. Όταν λοιπόν του δώσεις βάσεις, να ξέρετε ότι και εμάς ό,τι αρχές μας δώσαν,
Όπως είπα, γράφεται στο σκληρό δίσκο. Γράφεται στο σκληρό δίσκο. Συμφωνώ απόλυτα με αυτό. Ναι. Και αυτό γίνεται μια βάση να χτίσουμε τώρα όλα αυτά που είπε η Άντα, με αυτούς τους τρόπους, να κρατήσουμε και να τους δικαιολογήσουμε γιατί όχι αυτό και γιατί εκείνο. Γιατί να τους δώσουμε λόγο, ώστε να ξέρει γιατί ο Χριστός θέλει αυτό και δεν θέλει εκείνο. Όχι να πάρουμε όλα τα όχι και να τους απολύσουμε, ούτε όλα τα ναι. Αλλά να καθίσουμε μέσα τη γραφή, χωρίς να τους λέμε δάφια σκέτα, να τους αιτιολογήσουμε γιατί πνευματικά, γιατί είναι η ευτυχία τους αυτή να τα ακολουθήσουν. Γιατί τις ακολουθήσαν το Χριστό, επειδή είναι η ευτυχία μας, παιδιά. Αυτό που ήθελα να πω, έχω και εγώ μερικά πρέπει από τη δική μου τη ζωή τώρα να πω μερικά. Βεβαίως. Είπαμε η λίστα είναι ανοιχτή. Εγώ έχω 3 παιδιά. Το πρώτο είναι 46, το άλλο είναι 42 και το άλλο είναι 39. Είναι μεγάλα. Αλλά όσοι έμαθα και εγώ από την πείρα, γιατί τότε δεν είχαμε καν βιβλία και μπορεί η Άντα να ήταν στο εξωτερικό, αλλά και εμείς τα παιδιά μας τα μεγαλώσαμε μόνοι μας. Δεν μας τα κρατήσει κανένας. Και δεν υπήρχαν βιβλία και δεν υπήρχαν και άνθρωποι να μας πούνε. Αλλά ευχαριστώ τον Θεό, γιατί όταν ρωτάτε τον Θεό, θα σας δώσει απαντήσεις. Θέλω να συμπληρώσω σε όλα αυτά που συμφωνώ απόλυτα με την Άντα, ότι ως προς το πρακτικό θέμα, ο Άντρας μου έλεγε κάτι, τα μαθήματα περί τραπεζιού, πώς να πάνε, πώς να συμπεριφερθούν, στα παιδιά και οι συστάσεις θα γίνονται στο σπίτι. Μην επιχειρήσετε μπροστά όταν ντροπιαστείτε στους άλλους, κάνετε παρατηρήσεις. Η αξιοπρέπεια τους γκρεμίζεται και πληγώνονται. Τα παιδιά είναι βασικό. Ένα άλλο. Όχι διάκριση ανάμεσα στα παιδιά σας, την αγάπη ανάμεσα στα παιδιά σας. Θυμάμαι ότι άρχισα να βλέπω σε μια ηλικία στα παιδιά μου ότι τα ξεχώριζα. Γιατί κάθε παιδί έχει το δικό του γούστο, τη δική του χάρη, άλλο είναι πιο αγαπητό, επειδή έχει καλύτερο χαρακτήρα. Όταν λοιπόν είδα ότι ξεχωρίζω, αυτό που ήθελα, τι έκανα, λέω θα το πω στον Κύριο, λέω Κύριε, αρχίζω και ξεχωρίζω τα παιδιά μου. Τι θα γίνει, εγώ θέλω να τα αγαπάω όλα το ίδιο. Και πραγματικά μου έδωσε αγάπη ώστε να μην τα ξεχωρίζω ανάλογα τα χαρίσματά τους ή τα αυτά. Θα μου πείτε πέτυχες. Να σας πω τι μου είπε η κόρη μου πριν από λίγο καιρό. Τώρα που είναι 40 τόσο χρονών, λέει μαμά, ξέρεις, κανένας από τους 3 μας, 5 συζητήσανε, δεν αισθάνεται μοναδικός στην αγάπη σου. Λέω, δεν μπορώ να το σκέφτηκα και λέω, μπας έκανα λάθος. Λέω, ξέρεις, δεν μπορώ να το είχα προσευχηθεί, να σας αγαπώ το ίδιο. Αν είχα χωρίσει, λέω, κάποιον από αυτά, τότε κάποιος από εσάς θα αισθανόταν μοναδικός. Άρα και οι 3 αισθάνεστε μοναδικοί, άρα πέτυχε, λέω, αυτό. Λοιπόν, υπάρχουν μερικά πολύ μικρά, αλλά αυτά παίζουν ρόλο στη ζωή τους, γιατί μετά τα ζυγίζουν μέσα στη ζωή τους τα παιδιά. Οπωσδήποτε. Ένα άλλο, που για μένα είναι βασικό, ισοτιμία ανάμεσα στα αδέρφια και σεβασμός. Δηλαδή, ο τρόπος που θα φερθεί στο κάθε παιδί προσδιορίζει αν το εκτιμάς ή όχι. Και βλέπω σε οικογένειες μέσα, ας πούμε, αδερφό να ξέρει, στην αδερφή, ας παρέσει σε φίλη, αν μην μιλάς εσύ, βλάκα, ηλίθιε, κάτι τέτοια. Αυτό δεν είναι σεβασμός. Γιατί ο Κύριος σε εμάς προσωπικά, εμένα ξέρω ότι με αντιμετωπίζει σαν προσωπικότητα. Λοιπόν, πρέπει να τα μάθουμε τα παιδιά μας, να σέβεται το ένα το άλλο. Να τα μάθουμε πώς θα φέρουν. Και αυτό είναι σε εμάς. Εάν εμείς δείχνουμε ότι κάποιο από αυτά δεν το εκτιμάμε τόσο πολύ, τα πιάνουν τα υπόλοιπα και το αποδιώχνουν, το βγάζουν λίγο στην άκρη. Αυτό το θεωρώ πολύ, πολύ σωστό. Ένα άλλο ανάμεσα στα αδέρφια, να μην τα ξεχωρίζουμε και να μην αδικούμε. Δηλαδή, κάνει κάτι ένα παιδί και λένε, έλα τώρα, σε αυτό που αδικήθηκε, έλα τώρα, επειδή είναι πιο βολικό και πιο μαλακό, συμφιλιώσουμε τον αδερφό σου. Για χάρη της ειρήνης που είπα. Και ζήτα εσύ συγγνώμη στον αδερφό. Ξέρετε αυτό, η αδικία αυτή του κάθεται του παιδιού δεν μπορεί να τα αντέξει. Κάποτε όταν μεγαλώσουν θα αρχίσουν οι ζήλιες μεταξύ. Γιατί ο αδερφός μου αυτός έχει πάντα δίκιο, αυτός το άλλο. Αυτά όλα μικρά, τώρα θα πάμε και πολλές. Ένα άλλο, μην κατηγορείτε ανθρώπους και κουτσεβολεύετε ανθρώπους, είτε συγγενείς, είτε από την εκκλησία, είτε φίλους. Αυτό τους ρίχνετε αυτούς τους ανθρώπους μπροστά στα μάτια των παιδιών και μετά δεν θέλουν να τους δουν, δεν θέλουν να τους εκτιμήσουν, δεν τους αγαπήσουν, δεν τους εκτιμάνε καθόλου. Είναι και αυτό βασικό που το
Ελένη, συγγνώμη, πάνω σε αυτό να πω ότι όχι μόνο, αλλά μας κάνουν και μας ρεζίλι. Το ξέρεις το ανέκδοτο, που δεν είναι ανέκδοτο, ίσως το ξέρετε, που μια Κυριακή απόγευμα μία οικογενειακή φίλη ρώτησε το μικρό παιδί της οικογένειας «Τι φάγατε σήμερα?» και λέει «Τον πάστορα με πατάτες στο φούρνο». Τον γλωσσοφάγανε τον άνθρωπο την Κυριακή το μεσημέρι. Τον πάστορα το παιδί το θεώρησε... Θα άκουσε τον πατέρα που δεν... Αμάν, τον φάγαμε τον άνθρωπο. Τον γλωσσοφάγαμε. Και λέει, τον πάστορα με πατάτες στο φούρνο. Μας έκανε ρεζίλι. Θέλω να σας πω, μη φοβάστε να ταπεινωθείτε στα παιδιά σας. Αν κάνετε κάποιο λάθος και σας πούν το παράπονο τους, ζητήστε συγγνώμη. Ο μεγάλος δεν ταπεινώνεται αν ζητήσει συγγνώμη. Απέναντίας το κερδίζει το παιδί του. Αυτή η συγγνώμη δεν το ήθελα αυτό που έκανα, δεν το κατάλαβα, δεν το πρόσεξα. Δεν θα πω να ζητήσουμε συγγνώμη. Και άλλο ένα, πριν να βγει στον κόσμο να γνωρίσει διάφορα πράγματα, πηγαίνετε μαζί του να τα γνωρίσει. Εγώ θα έλεγα, αν θέλει να διαβάσει ένα βιβλίο που είναι, ξέρω εγώ, που του είπε μια φίλη του, διαβάστε το μαζί για να μπορέσετε να το συζητήσετε. Άκουσε στην τάξη ότι, η γνώμη μου, εγώ σας λέω ειλικρινά, ότι νομίζω εγώ, αλλά δεν πάει να πει και ο κανόνας. Πάρτε το, ζητήστε το, προσευχηθείτε και αυτά που σας είπε η Άλτα, το τι πούμε εδώ, βάλτε τα ενώπιον του Θεού και θα σας, δεν σας λέω σαν κανόνα να το πάρετε, μην το πάρετε έτσι. Λοιπόν, αν σας πει, ας πούμε, σαν έφυγε να μου είπανε ότι έχει ένα έργο στο κινηματογράφο. Πηγαίνετε να το δείτε μαζί και να του δείτε και να του υποδείξετε γιατί ο κόσμος παθαίνει αυτά. Να, αυτό παθαίνει ο κόσμος. Να του δείξετε πού οδηγεί ο κόσμος τον άνθρωπο. Και να του κάνετε την άλλη διαστολή και να πεις, μα θα πάμε στο σινεμά. Ωραία, να σας πω εγώ μια λύση. Πάρτε ένα DVD να το δείτε στο σπίτι σας. Αν δεν θέλετε να πάτε στο σινεμά, σας φαίνεται, αυτό είναι στη συνείδηση του καθενός. Πάρτε το DVD αυτό που σας λέει, γιατί όταν θα μπορέσει το παιδί θα πάει μόνο του, να είσαστε σίγουροι. Δεν θα πάει στα 16, θα πάει στα 20. Θα έχει ένα ηλικιωτήριο, θα πάει στα 19, θα πάει στα 21. Καλύτερα να τα συζητάτε μαζί τους όλα αυτά που αντιμετωπίζουν, παρά να τους λέτε να όχι, όχι, όχι. Ευχαριστώ. Ευχαριστούμε πολύ, Ελένη. Πολύ ξένη. Δύο πράγματα ήθελα να πω. Συμφωνώ με πάρα πολλά από αυτά που είπε η Ελένη, αλλά θέλω να πω ότι αν θέλουμε τα παιδιά μας να γίνουν ολοκληρωμένοι άνθρωποι και ολοκληρωμένες προσωπικότητες, θα πρέπει, ακριβώς όπως στο σχολείο αρχίζουν και μαθαίνουν το ΑΒ και μετά μαθαίνουν να γράφουν εκθέσεις σταδιακά, να τους δίνουν μικρές ελευθερίες καθώς μεγαλώνουν, για να μάθουν να ανεξαρτητοποιούνται. Και όπως είπες, να κάνουν τα λάθη τους, τα οποία δεν είναι επώδυνα. Ακριβώς. Να κάνουν τα μαθήματά τους, γιατί μόνο η πείρα Ακριβώς. οριμάζει. Κακά σε τα δεν μπορούμε να κληροδοτήσουμε την πείρα μας. Πρέπει να δοκιμάσουν κάποια πράγματα τα παιδιά με την έννοια της απογοήτευσης, της ταπείνωσης. Ακριβώς, ναι. Να σπάσουν λίγο τη μούρη, που δεν πειράζει, αλλά σε αυτές τις ηλικίες. Να κάνουν τις δικές τους εμπειρίες. Ακριβώς. Ώστε όταν θα γίνουν 18, 19, 20, πραγματικά να έχουν ενηλικιωθεί. Γιατί αν μέχρι τα 20 τους τα προστατεύουμε, τα καλύπτουμε, δεν τα αφήνουμε να κάνουν λάθη, και 40 να πάνε πάλι. Ακριβώς, ναι. Αυτό είναι πάρα πολύ επικίνδυνο να το αποδείξει. Και το δεύτερο που θέλω να πω είναι, μάθετε στα παιδιά σας να λύνουν τις διαφορές τους μεταξύ τους. Μάλιστα. Πολλοί οικογένειες που η κληρονομιά που κουβαλάνε στην πλάτη τους από παιδικές εχθρότητες που ποτέ δεν διευθετήθηκαν, έχουν δημιουργήσει πολύ σοβαρά προβλήματα. Πολύ σημαντικό αυτό. Παιδιά μου, ερχόντουσαν και μου έλεγαν, αυτό μου κάνει έτσι, αυτό μου κάνει. Σταματήστε, δεν θέλω να ακούσω, θα τα βρείτε, η γλώσσα μεταξύ σας, αλλιώς θα τιμωρηθείτε και οι δυο. Βρέστε λύση. Και τι λες κάνει καλά. Και δώσε το ζώο, τα παιδιά είναι αγαπημένα. Σημαντικό. Ναι. Θέλω να συνεχίσω την σκέψη της Πολυξένης όσον αφορά τις εμπειρίες των παιδιών. Ναι. Είχα μια μικρή ομάδα κάποτε παιδιών και με ρώτησαν για τις καφετέριες. Ναι. Λέει τι είναι και τους περιέγραψα. Και λέει δεν πρέπει να πάμε ή να μην πάμε. Ναι. Εγώ θα σας πω τι απεικόνισα εγώ από όταν πήγα. Και θεώρησα να πω εγώ σωστό να μην πάτε. Ναι. Γυρίζει πολύ όμορφα και μετά όχι. Θα πάμε να δούμε και
Γιατί επίσης ήθελα να συμπληρώσω να πω ότι προσωπικό μου λάθος να μην συγκρίνουμε τα παιδιά μας με κανένα. Ελένη, αυτό είναι πάρα πολύ σημαντικό. Ναι, ναι. Δηλαδή να μην πούμε, κοίταξε, ο γιος της τάδε έκανε αυτό. Πληγώνονται. Ναι. Ναι. Όταν φύγουν από τη στέγη μας θα κάνουν όλα ό,τι τους απαγορεύσαμε. Αυτό είναι δεδομένο που είπε και η Ελένη. Α, γυρίζουμε δηλαδή πάλι στο σημείο 0. Ήθελα να πω ότι πολύ σημαντικό είναι να κερδίσουμε την εμπιστοσύνη των παιδιών. Γιατί όταν κερδίσουμε την εμπιστοσύνη απέναντι τους ότι είμαστε εντάξει, κερδίζουμε τα παιδιά μας έτσι. Αλλά θα πρέπει εμείς απέναντί τους να είμαστε εντάξει. Μόνο σε αυτό το σημείο, το θέμα εμπιστοσύνης, στη Γερμανία, στο εξωτερικό λένε «Α, με την κόρη μου είμαι φίλες». Όχι, με την κόρη μου ποτέ δεν ήθελα να είμαι φίλη. Ήθελα να είμαι η μητέρα της. Φίλες θα βρει πολλές. Μητέρα μόνο μία. Χωρίς να νερώ αυτό που είπες, ότι την εμπιστοσύνη τους να μου πει το πρόβλημά της, να μου μιλήσει, αλλά ποτέ δεν ήθελα να ξέρω τα ιδιαίτερά της, τα εφηβικά της. Αυτά είναι οι φίλες, να τα συζητάνε. Ναι, το συνέχισα στο δικό σου, ναι. Να ξέρω πώς θα το χειριστώ σχετικά, χωρίς να ελέγξω. Αλλά κερδίζοντας την εμπιστοσύνη, δεσμεύω το παιδί να μου πει ψέματα, να μου πει κάποια. Θα τα πει βέβαια, αλλά κάποια στάνταρ πράγματα που θα πει. Ούτε μπροστά από το παιδί, ούτε Ακριβώς. Και να ξέρουν τα παιδιά θέλουν να έχουν κανόνες. Ένα άλλο παραδείγματος χάρη, που πολλές μητέρες το κάνουν, να ψάχνουν στα συρτάρια των παιδιών. Τώρα μπαίνουμε έτσι σε πολύ μπανάλ πράγματα, αλλά είναι πάρα πολύ σημαντικό αυτό. Λοιπόν, να ψάχνουμε τα συρτάρια, να ψάχνουν τα παιδιά, τα συρτάρια των παιδιών, να ανακαλύψουμε, να δούμε τσάντες και αυτά. Εγώ τους είχα πει ότι ποτέ, και το ξέραν τα παιδιά, ήταν στα συμβόλαιά μας αυτά που υπογράφουμε, για τα οποία ειλικρινά ντρέπομαι. Δεν μεταχειρίζεσαι παιδιά σαν να είναι πελάτες σου σε γραφείο. Τέλος πάντων. Αλλά κάποιοι απέδωσαν pacta sunt servanda. Ναι, ξέρουμε, pacta sunt servanda. Δηλαδή τα συμβόλαια είναι ό,τι υπογράφουμε ιερά. Για τα συρτάρια. Τους είχα πει και το ξέρανε. Δεν θα ανοίξω ποτέ τα συρτάρια σας. Αλλά ό,τι υπάρχει επάνω στο κρεβάτι σας, στο τραπέζι σας, στο γραφείο σας ανοιχτό και εκεί που ξεσκονίζω το πάρει το μάτι μου, να είστε σίγουροι ότι θα το διαβάσω. Να είστε σίγουροι ότι θα το δω. Ό,τι είναι ανοιχτό επάνω, ελεύθερο. Αλλά στα συρτάρια σας δεν θα ψάξω ποτέ. Αυτό το τηρήσαμε και το ξέραν τα παιδιά. Μερικές φορές έσπαζε ο διάβολος στο πόδι του και κάποια μυστικά τους ήταν πάνω στο τραπέζι και τα διάβαζα και τους το έλεγα. Όφιλες να το έχεις στο συρτάρι σου, αν δεν ήθελες να το διαβάσω. Εγώ σας είπα, αυτή είναι η συμφωνία μας και το ξέρανε τα παιδιά και σκοτωνόντουσαν να τρέξουν, να κρύψουν, για να μην το διαβάσω. Αλλά ήταν η συμφωνία μας και ήμασταν όλοι ευχαριστημένοι. Μία αδερφή μου έλεγε ότι κοίταζε την κλειδαρότητα που είχε πάρει ο γιος της. Και αυτό δεν είναι ωραίο. Είναι το καταστρατηγεί στην προσωπική του ζωή, στην προσωπικότητά του. Γι' αυτό και εσύ δεν αισθάνεσαι εμπιστοσύνη, αυτό δεν το καταλάβει. Και αυτό αισθανθεί ότι δεν έχεις εμπιστοσύνη πάνω σε αυτό. Όλες αυτές οι ισορροπίες είναι πάνω στην προσωπικότητα. Βέβαια, σαν γονείς ποτέ δεν θα πάψουμε να ανησυχούμε για τα παιδιά μας, να έχουμε φόβους και να λέμε «Αχ, να μπορούσα να ανοίξω αυτό το συρτάρι που ξέρω ότι κάτι κρύβει μέσα. Αχ, να κάνουμε εκείνο. Αχ, αυτό ποτέ». Και τα παιδιά μας, καλό είναι τώρα, τα παιδιά μας μεγάλα μας λένε και όμως φωνάζαμε τότε, ήταν οι Παρασκευές το βράδυ, σε σχολική ηλικία μιλάω. Οι Παρασκευές το βράδυ, αυτές οι Παρασκευές το βράδυ, και επειδή μέναμε σε προάστιο, έπρεπε, εγώ τους είχα πει οτιδήποτε, βγαίνανε έξω, όλη η τάξη μαζί, τσούρμο.
να πάνε σε μια καφετέρια, ξέρω εγώ, κάπου. Εντάξει, όλη η τάξη μαζί, δεν μπορούσαμε. Εκεί στα 17 μιλάμε, 18, τελευταίες τάξεις του γυμνασίου, λυκείου. Και τους έλεγα οτιδήποτε ώρα. Εσείς τελειώσετε, εγώ θα έρθω να σας πάρω με το αυτοκίνητο. Θα έρθει στην πόλη, 20 χιλιόμετρα θα έρθω στην πόλη. Αυτό το ξέραν τα παιδιά. Άλλοι γονείς δεν το κάνανε. Βρισκόμουν εγώ με 8-9 παιδιά μέσα στο αυτοκίνητο, το ένα πάνω στο άλλο. Και ήμουν έξω από μια καφετέρια ένα βράδυ, Παρασκευή 12 η ώρα, γιατί 12 η ώρα εκεί ευτυχώς κλείνανε τους ανήλικους, τους πετάγανε έξω. Λοιπόν, ήμουν απ' έξω από μια καφετέρια και ήταν 2 θαμώνες μέσα και βλέπανε να χώνεται ένα παιδί μέσα στο αυτοκίνητο, δεύτερο, τρίτο, και να αρχίσουν να γελάνε αυτοί. Ποσός με ένοιαζε εμένα, τους έβαλα όλους μέσα με κίνδυνο. Τέλος πάντων, αλλά δεν ήθελα να αφήσω τα παιδιά μόνα τους να πάνε με το τραμ ή με όλα αυτά. Βέβαια, αργότερα τα παιδιά, όταν απέκτησαν δίπλωμα δικό τους, έφευγαν μόνοι τους. Αν δεν μας κολούσε ύπνος εμάς μέχρι να γυρίσει το παιδί με το αυτοκίνητο, δεν μας κολούσε. Και θυμάμαι το γιο μου που μου έλεγε: όλοι οι νορμάλ γονείς τέτοια ώρα κοιμούνται. Εσείς γιατί δεν κοιμάστε? Παιδάκι μου, τη μια του λέγαμε ήπια καφέ αργά σήμερα. Και την άλλη είχε ένα υπέροχο έργο στην τηλεόραση και το παρακολουθούσαμε. Δεν το πίστευε ο νεαρός, δεν το πίστευε και μας έλεγε: όλοι οι γονείς κοιμούνται αυτή την ώρα, εσείς γιατί δεν μπορείτε να κοιμάστε? Εμάς δεν μας πήγαινε ύπνος. Τώρα το έχουμε συνηθίσει βέβαια, αλλά τώρα εκ των υστέρων μας λέει το πόσο το χαιρόμουνα που έφτανα απ' έξω στην αυλή του σπιτιού και έβλεπα φως μέσα. Ναι. Να το προχωρήσουμε όπως θέλετε εσείς. Η θέση των γονιών σε ανήπαντρα παιδιά, παντρεμένα, φοιτητές. Επιλογή συζύγου. Αρχίζουμε από εκεί. Αυτό είναι φοβερά μεγάλο θέμα. Ναι. Κοίταξε. Ναι. Γενικά, μια γενική επάνω σε αυτό, ο ρόλος των γονέων είναι συμβουλευτικός πλέον. Συμβουλευτικός. Ποτέ δεν θα πούμε στο παιδί μας: θα σπουδάσεις αυτό, το κάνουν το λάθος, θα σπουδάσεις αυτό, επειδή εγώ ήθελα να γίνω δικηγόρος, θα γίνεις εσύ. Βασικό λάθος, ποτέ δεν θα το κάνουμε αυτό. Θα πάρεις τον τάδε γιατί ξέρω ότι είναι καλό παιδί, θα πάρεις την τάδε γιατί με τη μητέρα της ξέρω και αυτά και το ένα και το άλλο τα έχουμε κανονίσει. Τα παιδιά μας είναι ελεύθερες προσωπικότητες. Ενώπιον του Θεού είναι από τη στιγμή που γεννήθηκαν αυτόνομες προσωπικότητες, αυτόνομα άτομα. Ο ρόλος των γονέων είναι συμβουλευτικός. Μετά, μια φορά γονείς, έλεγε ο ιεροκήρυκας της εκκλησίας μου, μια φορά γονείς, πάντα γονείς. Μέχρι τέλος της ζωής μας θα παραμείνουμε γονείς σε συμβουλευτικό ρόλο. Κοίταξε, εξαρτάται τι σχέση έχουμε δημιουργήσει με τα παιδιά μας. Είναι άλλοι γονείς που πριν τους το ζητήσουν τα παιδιά τους αρχίζουν να λένε αυτό και το άλλο. Και στη σχέση, ξέρω εγώ, να ετοιμάζονται τα παιδιά για γάμο, παραδείγματος χάρη ο γιος, και να επεμβαίνει η μητέρα, έναν όδυνο παράδειγμα τώρα λέω, και να επεμβαίνει η μητέρα και να λέει: όχι, θα πάμε στο τάδε, να πάμε στο τάδε μαγαζί για το νηφικό, θα πάμε στο τάδε μαγαζί για το τραπέζι μετά, η μητέρα ή οι γονείς. Όχι, αυτό τα δύο άτομα, το παιδί τους. Ένα παράδειγμα επάνω σε αυτό, αλλά όσον αφορά τις σπουδές το θεωρώ βασικό να μην περνάμε ό,τι εμείς δεν καταφέραμε να το περάσουμε στο παιδιά μας. Θα γίνεις δασκάλα, θα γίνεις γιατρός, θα γίνεις δικηγόρος, επειδή εμείς θέλαμε να γίνουμε αυτό. Να το αφήσουμε μόνα τους. Ξέρετε πόσες κατεστραμμένες ζωές έχω δει από άτομα που γιατί έγινες, οι γονείς μου το θέλανε και δεν αποδίδουνε ούτε στο επάγγελμά τους ούτε στην εκλογή συζύγου. Είναι ένα κεφάλαιο που, αν θέλετε, σε ένα άλλο συνέδριο να έχω πάλι 7 σημεία να βρω.
Ναι, γενικά συμβουλευτικό. Οι γονείς, τα παιδιά μας είναι αυτόνομες προσωπικότητες. Από μικρά, από την πρώτη στιγμή, είναι με τα δικά τους, το θέλω, με τα δικά τους. Εμείς απλώς έχουμε... Είπα και πριν ότι αφήνω τη χριστιανική διαπαιδαγώγηση που τη θεωρώ αυτονόητη για χριστιανούς γονείς. Από εκεί και μετά. Νομίζω ότι πρέπει να υπάρχει κάποια ερώτηση πολύ έτσι επίγουσα. Αν δεν υπάρχει, να κλείσουμε και να σας ευχαριστήσω θερμά που ήσασταν εδώ.